Σε ξέρω από κάπου. Ναι, είμαι εσύ από μια άλλη διάσταση. Μάλιστα, έτσι εξηγείται το ωραίο παρουσιαστικό. Και εσύ δεν πας πίσω, μεγάλε. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι είμαστε ολοίδιοι. Έτσι νομίζω. Θέλεις μια κρεμούλα, μπλακ και τη χολή. Σε τεστάρω μπισκοτάκια, μ' αρέσει πολύ. Και με κάνεις και συλλογές σε κερματάδες. Μπάσκετες πως κερματομηχανές. Ζούμε εδώ και καιρό. Οι διαστροφές μου κι εγώ. Εκτός από τις κερματομηχανές. Αυτό είναι δεδομένο. Κάποιον τώρα έχω βρει. Μαζί μου να συμφωνεί. Θα ζω με νέο κολλητό. Είμαι εγώ. Θα ζω με νέο κολλητό. Είμαι εγώ. Κόντο με φωνάζω και καμπούρι βλαμμένο. Νόμιζα θα είχα δυο μάτια. Το έχω εδώ φυλαγμένο. Το καημένο. Ξέρεις, ήταν αδύνατο να μην προσέξω ότι τα ράματα περνάνε πάνω από το κάλυμα του ματιού σου. Και... άστο. Τι ξέρεις για το λάμα? Ότι ζει στο χαρτούν. Όχι, όχι αυτόν. Τον Λορέντζο που παίζει καρτούν. Ξέρω για σένα πολλά. Ξέρεις για μένα πολλά. Μα κάποιον τώρα έχω βρει. Μαζί μου να συμφωνεί. Θα ζω με νέο κολλητό. Είμαι εγώ. Θα ζω με νέο κολλητό. Είμαι εγώ. Θα είμαστε κι οι δυο. Αχτύπητο ντουέτο. Σωστά. Δυο πανούργοι. Θα μας βλέπετε Παρασκευή στο Ράντα.